Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα το βίντεο είναι πολύ ξεχωριστό. Παρότι μπορεί να είναι ένα κλασικό θέμα, unboxing δηλαδή, θα το έχετε δει και από τον τίτλο, είναι ξεχωριστό γιατί παρουσιάζουμε ένα καινούριο drone πέρα από τα συνηθισμένα που παρουσιάζουμε στο κανάλι. Και καταλαβαίνετε τι εννοώ. Σήμερα λοιπόν παρουσιάζουμε το Antigravity Α1. Παιδιά, αυτό το drone είναι πολλά υποσχόμενο. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά στο κανάλι. Θα δούμε ένα αναλυτικό unboxing για το τι περιέχει συσκευασία και τι ακριβώς μας δίνει μέσα το Antigravity Α1. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να δούμε την εξωτερική συσκευασία. Είναι λίγο μεγαλούτσικη γιατί έχει αρκετά πράγματα μέσα. Μπροστά βλέπετε ότι υπάρχει Antigravity Α1, το drone. Έχει γυαλιά μέσα γιατί πετάμε με γυαλιά και χειριστήριο. Το συγκεκριμένο είναι το Infinity Bundle Pack 8K 360 drone. Από το πλάι έχει Antigravity, δεν έχει κάτι άλλο. Για να δούμε από την πίσω πλευρά. Από την πίσω πλευρά γράφει Antigravity Α1, Infinity Bundle, Pack Infinity κτλ. Για να δούμε και λέει τι έχει μέσα το κουτί. Μέσα στο κουτί έχει το drone, τα goggles, motion controller, carrying case, δηλαδή θήκη μεταφοράς, charging hub για να φορτίζουμε τις μπαταρίες, 3 μπαταρίες μέσα, goggles battery, τα γυαλιά σε αυτό το drone έχουν ξεχωριστή μπαταρία η οποία είναι εκτός και συνδέεται στα γυαλιά με καλώδιο, battery lanyard, εντάξει, για να κρεμάμε, USB-C cable και διάφορα άλλα καλώδια, lens caps, φαντάζομαι αυτό είναι για τα γυαλιά, propellers, screwdriver, κατσαβίδι, quick, παιδιά έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα, βασικά τα έχει όλα, ό,τι χρειάζεστε για να πετάξετε το Antigravity Α1. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να ανοίξουμε τη συσκευασία, ζελατίνα απ' έξω και πρέπει εγώ τώρα κάτι να φέρω για να ανοίξουμε τη συσκευασία. Για κάτσε, τα κατάφερα? Τα κατάφερα παιδιά, εντάξει, οκ. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία και να δούμε μέσα τι έχει. Φαντάζομαι ότι εσωτερικά θα είναι με τη θήκη, γιατί πώς αλλιώς, οπότε για πάμε. Από εδώ έχει ένα αυτοκόλλητο, το οποίο θα το βγάλουμε προσεκτικά. Ξέρετε εγώ το θέμα που έχω με τα κουτιά, δεν χρειάζεται να σας το πω. Δεν θέλω να είναι σκισμένο, δεν θέλω να είναι τίποτα, οπότε ανοίγει έτσι και εσωτερικά έχει την τσάντα. Πάμε να τη βγάλουμε λίγο. Όπως βλέπετε η τσαντούλα, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας τσάντα. Πολύ καλό το υλικό, μεγαλούτσι και όπως βλέπετε έχει πιάσει εδώ όλο το γραφείο και εδώ έχουμε manual για το Α1 Antigravity και κάποια αυτοκόλλητα, θα τα δούμε αυτά μετά, είναι δευτερεύουσα σημασίας, τα βάζουμε στην άκρη και εδώ έχουμε την τσάντα. Πάρα πολύ ωραία τσάντα, γεμάτη παιδιά, όλη η τσάντα είναι γεμάτη. Με πράγματα, με αξεσουάρ, από πού να πρωτοαρχίσω δεν ξέρω βασικά να σας πω την αλήθεια. Να πάμε από τα μικρά στα μεγάλα ή από τα μεγάλα στα μικρά, δεν ξέρω. Ας ξεκινήσουμε από εδώ απάνω. 2 τμήματα στην απάνω πλευρά. Μέσα εδώ έχουμε έλικες και κατσαβιδάκι για να τοποθετούμε τους έλικες σε περίπτωση που χρειαστεί. Στο άλλο τσεπάκι έχουμε, αυτά πρέπει να είναι, είναι για τα γυαλιά παιδιά αυτά, η φακή διαφορετική. Αυτά θα τα δείξουμε και σε ξεχωριστά βίντεο έτσι κι αλλιώς και έχει και τα καλώδια εδώ πέρα μέσα, όπως και τα λουριά για να κρεμάμε τις μπαταρίες κτλ. Και πάμε λιγάκι στην κεντρική συσκευασία, σφιγμένα όλα μέσα βαλμένα. Θέλω πραγματικά να δω πώς είναι οι μπαταρίες, αυτό πρέπει να είναι, για να βάλω λίγο στην άκρη τον drone, να δούμε τις μπαταρίες. Νομίζω είναι μπαταρίες αυτό. Ναι, είναι η μπαταρία. Αυτή η μπαταρία πρέπει να είναι νομίζω για τα γυαλιά, αν θυμάμαι καλά, έτσι όπως μου φαίνεται. Και αυτό εδώ είναι, ναι, αυτή είναι για τα γυαλιά και αυτή, παιδιά, έχει πάρα πολύ καλή συσκευασία. Πάρα πολύ καλή συσκευασία. Και αυτός εδώ είναι ο φορτιστής των μπαταριών, όπου έχει πολλά πράγματα τα οποία δεν τα ξέρουμε. Εδώ έχει ένα αυτοκολλητάκι, το οποίο, για να κάθεται όρθιο, κοίτα να δεις, έχουν σκεφτεί πάρα πολύ τη λεπτομέρεια. Οι μπαταρίες είναι αυτές εδώ και βγαίνουν. Ωραίες μπαταρίες, ελαφριές μπαταρίες, όχι τόσο ελαφριές όσο σε άλλα μοντέλα, αλλά είναι ελαφριές. Έχουμε και καλούς χρόνους πτήσης με το συγκεκριμένο drone. Πάμε παρακάτω. Εδώ έχουμε το χειριστήριο, motion controller. Όσοι έχετε πετάξει με άλλα drone τα οποία έχουν παρόμοιο χειριστήριο θα ξέρετε τη λειτουργία του. Είναι εντελώς παρόμοια η λειτουργία, οπότε
είναι γνώριμη η κατάσταση. Βέβαια υπάρχουν ποιότητα, παιδιά. Ποιότητα κατασκευής είναι, δεν ξέρω, είναι άλλο πράγμα πραγματικά. Άλλο πράγμα. Φοβερό. Ποιότητα κατασκευής είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αυτό είναι το χειριστήριο. Λογικά θα πρέπει να έχει και λουράκι κάτω. Θα το δούμε μέσα στα υπόλοιπα μετά. Όπως σας είπα, συσκευασία άριστη και πάρα πολύ καλή. Πάμε να δούμε και τα γυαλιά. Είμαι σίγουρος ότι... Κάτσε γιατί πέφτει κιόλας. Είμαι σίγουρος ότι αυτά εδώ είναι τα γυαλιά. Μάλλον. Τα οποία είναι σε θήκη. Δεν ξέρω τι είναι αυτό πραγματικά. Για γυαλιά μου φαίνονται μικρά, αλλά μπορεί να είναι και τα γυαλιά. Για να δούμε. Όχι, είναι το drone εδώ πέρα. Οπότε το αφήνω στην άκρη. Έχει ξεχωριστή θήκη. Το αφήνω λίγο στην άκρη για να δούμε τα γυαλιά πρώτα και μετά θα πάμε στο drone. Εδώ λοιπόν είναι τα γυαλιά. Ωραία. Έχουμε και να συγκρίνουμε κιόλας. Μέχρι στιγμής ποιότητα κατασκευής, παιδιά, με έχει αφήσει πραγματικά έκπληκτο. Φαίνεται πολύ να έχουν προσέξει πάρα πολύ την κατασκευή. Εδώ είναι τα γυαλιά, λάστιχο, από κάτω για να φτιάχνουμε μέσα τους φακούς για να μπορούμε να βλέπουμε, καπάκι, οκ. Χαρτί, το οποίο κάτι θα λέει, δεν μπορεί, κάποιες οδηγίες, το κρατάω ανάποδα. Ναι, λέει τις οδηγίες για το πώς χρησιμοποιούνται τα γυαλιά, πώς φτιάχνουμε το λουρί από πίσω και όλα, όπως βλέπετε, πάρα πολύ καλά όλα. Μέσα έχουμε προστατευτικά για τους φακούς, τα οποία βγαίνουν έτσι, λαστιχένια, και μέσα είναι οι φακοί όπου φτιάχνουμε και τις διόπτρες. Αυτά θα τα δούμε όλα και σε ξεχωριστά βίντεο αναλυτικά. Εδώ, όπως είπαμε, το σημερινό βίντεο είναι απλά ένα unboxing για να δούμε το καινούριο drone. Κεραιούλες ανεβαίνουν. Πολύ καλό σχεδιασμός. Εδώ πέρα, αν θυμάμαι καλά, το ένα λειτουργεί και σαν οθόνη, οπότε φαίνονται διάφορα ωραία πράγματα περίεργα. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί, πρέπει να τα δούμε όλα μαζί. Εδώ πέρα, όπως είπαμε και στην αρχή, για να φτιάχνουμε την απόσταση των δύο φακών για να μπορούμε να βλέπουμε καλά. Μαλακό υλικό στα γυαλιά, παιδιά, και από τώρα μπορώ να σας πω ότι θα είναι πάρα πολύ βολικά. Σας το λέω από τώρα, γιατί πιστέψτε με, δεν είναι ευχάριστο να φοράς γυαλιά και μετά από λίγο να σου αφήνει μια κοκκινίλα γύρω από τα μάτια στο πρόσωπο. Αλλά αυτό εδώ είναι πάρα πολύ μαλακό υλικό, το οποίο θα είναι και βολικό. Και πάμε να δούμε βέβαια το σημαντικότερο από όλα, που είναι το drone. Το drone έρχεται σε αυτή τη θικούλα, ξέχωρη θικούλα, η οποία είναι σκληρή, λάστιχο μπροστά, και μέσα είναι το anti-gravity α1, το οποίο και αυτό είναι σε συσκευασία. Για να δούμε από πού ανοίγει, ρε παιδιά. Ανοίγει από εδώ. Προσπαθώ λιγάκι να καταλάβω, παιδιά, η κατασκευή του είναι, επιμένω, είναι φοβερή η ποιότητα κατασκευής. Δεν νιώθει καθόλου στα χέρια παιχνίδι, να το πω, ψεύτικο να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Τα πλαστικά του είναι πολύ στιβαρά. Ανοίγει έτσι, σας το αφήνω λίγο κάτω να το δείτε αυτό. Η κάμερα είναι εδώ, η μία, και η άλλη από κάτω, για να φτιάχνει το 360, τη σφαίρα, ας πούμε, 360 μοιρών γύρω-γύρω, γιατί έτσι δουλεύει. αισθητήρες από κάτω, το κουμπί ενεργοποίησης, το οποίο φυσικά δεν έχω κάνει ακόμα τίποτα, οπότε δεν ανοίγουν ούτε λαμπάκια ούτε τίποτα. Η μπαταρία από πίσω, SD κάρτα, USB πόρτα για να φορτίζουμε και να μεταφέρουμε δεδομένα, φαντάζομαι, αλλά εντάξει, εγώ συνήθως το ξέρετε και σας το έχω πει και στο κανάλι, χρησιμοποιώ SD κάρτες και τις βγάζω και μεταφέρω τα αρχεία μου, και η μπαταρία βγαίνει έτσι, πολύ εύκολα και απλά, και αυτή με πολύ καλή, όπως βλέπουμε εδώ, συσκευασία, και τοποθετείται έτσι. Όλα πολύ σταθερά. Εδώ πέρα έχει και ζελατίνες στους φακούς, είναι λογικό. Παιδιά, πάρα πολύ καλό. Πραγματικά δεν
Βλέπω την ώρα να βγω να το πετάξω, να κάνουμε την πρώτη δοκιμαστική πτήση με το Antigravity Α1. Πρώτο βίντεο λοιπόν με το Antigravity Α1, είδαμε τι περιέχει το Infinity Bundle μέσα, έχει πάρα πολλά πράγματα, βασικά τα έχει όλα ό,τι χρειάζεστε και φυσικά δεν χρειάζεται να σας το πω, μείνετε συντονισμένοι, έρχονται πολλά βίντεο ενδιαφέροντα πάνω στο Antigravity Α1 με δοκιμές. Φυσικά θα ξεκινήσουμε από τα απλά πράγματα, γιατί και εγώ μαζί σας θα το μάθω τον drone. Θα ξεκινήσουμε από απλή πτήση, να δούμε πώς δουλεύει, πώς πετάει, τι κάνει και τι δεν κάνει και εν συνεχεία σιγά σιγά θα εμβαθαίνουμε και θα μπαίνουμε πιο βαθιά μέσα στο drone, γιατί πιστέψτε με, έχει πάρα πολλές δυνατότητες και πρέπει να βρούμε τον τρόπο να εκμεταλλευτούμε όλες αυτές τις δυνατότητες για να πάρουμε φανταστικά πλάνα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και μην ξεχάσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα μελλοντικό βίντεο. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!